δικές μας οι χελώνες που είχαμε στο σπίτι που μεγαλώσαμε, έτσι κάνουμε, θηρία. Έτσι κρατήσαμε. Και μετά η γιαγιά έκανε. Have you never seen the thing on like where they lay eggs and the nest would run to the sea before they get snapped by the birds? Αυτές τις χελώνες, να ξέρεις, τις πήραμε τόσες, μετά, κάπως έτσι. Έτσι τα χελωνάκια είναι μικρά. Αλλά οι γιαγιές τους τάζουν πολύ καλά και τις έχουν θηρία. Είναι πολύ φιλικές χελώνες.